Σπινόσαυρος Αιγύπτικος, ένα από τους πιο τεράστιους σαρκοφάγους που υπήρχε. Αυτό το ζώο ζυγούσε 16.300 κιλά, σε ύψος ήταν 14 μέτρα, η ταχύτητά του έτρεχε 28 χιλιόμετρα την ώρα, η δαγκωμιά του ήταν 5.000 psi και αυτό το ζώο έζησε στην Αφρική πριν 93 εκατομμύρια χρόνια. Αυτό το ζώο έχει ψηλά χέρια που μπορεί να πιάσει ψάρια εύκολα. Ο σπινόσαυρος είναι σαρκοφάγος. Το μόνο πράγμα που τρώει είναι κρέας και ψάρια και είναι πιο μεγαλύτερο και πιο ψηλότερος από τον διάσημο τυραννόσαυρο Ρεξ, αλλά δεν είναι ο πιο διάσημος. Το πολύ που έκανε ο σπινόσαυρος είναι να ψαρεύει και να τρώει ψάρια, γιατί αυτό είναι το μόνο πράγμα που του αρέσει. Αλλά το ζώο αλλάζει κάθε φορά γιατί δεν ξέρουμε πώς φαίνεται. Για παράδειγμα, το 2001 έτσι φαινόταν το ζώο. Φαινόταν πολύ τεράστιος, 16 μέτρα και ζυγόταν 20.000 κιλά που έδειξαν ότι το ζώο ήταν μια δολοφονική μηχανή που σκότωνε ό,τι έβλεπε. Μετά το 2014 το άλλαξαν και έτσι φαινόταν. Ένα ζώο, ο σπινόσαυρος Κουαντροπίλιος τον έλεγαν, περπατούσε στα 4 πόδια, αλλά ήξερε τέλεια να κολυμπήσει και έτρωγε και αυτός ψάρια. Και μετά το 2020 που και ακόμα είναι έτσι φαίνεται τώρα. Μικρά πόδια, πιο τεράστιο πράγμα από πίσω και έχει κάτι σαν ουρά κροκόδιλο. Το ζώο πολύ αρέσει να μένει στο νερό και έτσι φαίνεται το σκελετό του αν ενδιαφέρεστε. Και οι παλαιοντολόγοι έλεγαν ότι αυτό το ζώο ήταν σαν εξωγήινος, γιατί από πώς φαίνεται ότι δεν φαίνεται. Αυτό το ζώο είναι πιο αντίθετο από τους άλλους σαρκόφαγους. Έχει κεφάλι σαν κροκόδιλο, μικρά πόδια, κροκόδιλο κάτι σαν ουρά και κάτι από πίσω στην πλάτη του που κάνουν τεράστιο. Αυτό ήταν το τέλος, ευχαριστώ που παρακολουθήσατε.